Λοιπόν, και να μεταφερθούμε εμείς στις εγκαταστάσεις του Διεθνούς Εκθεσιακού Κέντρου. Εκεί μας περιμένει ο Τίμος Φακαλής για να δούμε έναν διαγωνισμό ζωγραφικής για νέους. Τι ακριβώς ισχύει, Τίμο, πότε ξεκινάει? Βλέπουμε και τον καλεσμένο που έχεις δίπλα σου. Καλημέρα. Καλημέρα, Χριστίνα. Καλημέρα, Έλσα, εδώ από το περίπτερο 10 της Διεθνούς Έκθεσης Θεσσαλονίκης. Μαζί μας είναι ο κύριος Γιάννης Τζόρτζης, μέλος της ΡΑΕ, του Διοικητικού Συμβουλίου. Βρισκόμαστε σε ένα περίπτερο πραγματικό έργο τέχνης, το οποίο έχουν ζωγραφίσει 6 φοιτητές εδώ του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, με θέμα την αιωλική ενέργεια. Τώρα, η έκθεση εδώ, ο διαγωνισμός ζωγραφικής έχει ήδη ξεκινήσει. Έχουν ήδη δημιουργηθεί 350 έργα από μαθητές δημοτικού, γυμνασίου και λυκείου. Και οι 3 νικητές ανακατηγορία θα ανταμοιφθούν με έναν φορητό υπολογιστή. Καλημέρα σας. Τα είπατε όλα. Εγώ να πω μόνο πως δεν είναι αιωλική ενέργεια. Είναι και όλες οι μορφές, οι ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, τα θέματα της κυκλικής οικονομίας, τα θέματα των υδάτων, όλο το πλαίσιο το οποίο τελικά αφορά την καθημερινότητα του πολίτη, που είναι η ρυθμιστική αρχή αποβλήτων, ενέργειας και υδάτων πλέον. Είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε την τέχνη σαν ένα μέσο να πλησιάσουμε, να φτάσουμε κοντά στον πολίτη, να μπορέσουμε να απευθυνθούμε έτσι άμεσα, ξεκάθαρα και να του δώσουμε τη δυνατότητα να εκφραστεί. Γιατί η τέχνη, το ξέρουμε ότι είναι το πιο σημαντικό μέσο έκφρασης, και σε αυτή την φάση που βρισκόμαστε και θέλουμε να έχουμε άμεσα αποτελέσματα, να αντιμετωπίσουμε τα τεράστια ζητήματα της κλιματικής κρίσης, να έχουμε τον κόσμο μαζί μας, να τον έχουμε δίπλα μας. Εμείς είμαστε αρρωγός αυτής της προσπάθειας και πρέπει να πω ότι είναι το μοναδικό περίπτερο έργο τέχνης αυτή τη στιγμή στη ΔΕΘ. Δημιουργήθηκε το 2023 και είναι κάτι το οποίο είναι εξελισσόμενο. Είναι κάτι που θα το δείτε ότι έχει πολύ μεγάλη συμμετοχή, όπως σας ανέφερε και ο συνεργάτης σας νωρίτερα. Έχουμε τα μικρά παιδιά του Δημοτικού με κάπου 250 έργα. Έχουμε τα παιδιά του Λυκείου με αντίστοιχα πολλά έργα και φοιτητές της Σχολής Καλών Τεχνών. Θα ήθελα να σας ρωτήσω πώς αποτυπώνεται η σκέψη των μαθητών έτσι, στην ζωγραφική, γιατί μας είπατε για δεκάδες έργα τέχνης, τα οποία τι περιλαμβάνουν, ποιο είναι το κεντρικό στοιχείο, έτσι, βλέπετε κάποια ανησυχία ή προβληματισμό ως προς αυτά που αποτυπώνουν στο χαρτί τα παιδιά? Πάρα πολύ σωστά το θέτετε. Φυσικά υπάρχει προβληματισμός. Φέτος το θέμα της έκθεσης, του διαγωνισμού, είναι το νερό. Καταλαβαίνετε, γνωρίζουμε όλοι μας το τεράστιο πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε σε θέματα της διαχείρισης, σωστής διαχείρισης του νερού, τη λειψιδρία. Είναι πράγματα τα οποία, όσο και να μας φαίνεται περίεργο, τα παιδιά τα συλλαμβάνουν, τα αποτυπώνουν με έναν τρόπο απίστευτα άμεσο, απίστευτα συγκινητικό. Και είναι κάτι το οποίο νομίζω ότι θα πρέπει να ενθαρρύνουμε τον κόσμο μέχρι την ημέρα που κλείνει η έκθεση, να έρθουν ακόμα περισσότεροι, να δοθεί η δυνατότητα και η ευκαιρία στα παιδιά να εκφραστούν και μέσα από αυτά να μάθουμε κι εμείς. Γιατί αυτό θέλουμε. Θέλουμε με αυτόν τον τρόπο να καταλάβουμε πώς σκέφτεται ο κόσμος, να μοιραστούμε τα προβλήματα, τις ανησυχίες και να μάθουμε τα παιδιά. Είναι πολύ σημαντικό έτσι να υπάρξει των πάντων, αυτή η έλεγε ο Θαλής ο Μιλήσιος. Ναι, Τίμο, με συγχωρείς. Το απόθετα του Θαλή Μιλήσιου ακολουθεί και η ΡΑΕ, και γιατί όλα ξεκινούν από το νερό, όπως ανέφερε χρόνια πριν, αιώνες πριν ο Θαλής. Οπότε τα παιδιά εδώ έχουν πάρει μπογιές, ακουαρέλες και ζωγραφίζουν. Έτσι πολύ δυναμική η παρουσία τους. Θα ήθελα να απευθύνω και ένα κάλεσμα σε αυτή την προσπάθεια στον κόσμο να έρθει από το περίπτερο, να δώσει τη δυνατότητα στα παιδιά να εκφραστούν και μέσα από αυτό να μάθουμε κι εμείς. Καλή επιτυχία, λοιπόν. Ήθελα να πω σε αυτό το σημείο ότι υπάρχει η πολύ έτσι, σημαντική συνεργασία με το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, με τη Σχολή Καλών Τεχνών, με την ΕΡΤ 3, που είναι ένας πάρα πολύ σημαντικός συμπαραστάτης σε αυτήν την προσπάθεια. Και θέλουμε να το κάνουμε μαζί και να έχουμε απτά άμεσα αποτελέσματα. Να είσαστε καλά, σας ευχαριστούμε πολύ. Καλή επιτυχία και σε όλα τα παιδάκια φυσικά που συμμετέχουν και μόνο που μπήκανε στη διαδικασία έτσι να αποτυπώσουν τις σκέψεις τους στο χαρτί, αξίζουν πολλά συγχαρητήρια. Να είστε καλά, Τίμος, ευχαριστούμε πολύ, και τον κύριο Τζόρτζη, και να